οι Νίξελς. Νίξ. Αν θέλουμε να σοβαρευτούμε για να σταματήσουμε τους Μίξελς από το να αναμειχνύονται, πρέπει να ξεκινήσουμε διαλύοντας όλα τα Q-Bits τους. Θα μου φέρεις ένα άπειρο Q-Bit και θα μου φέρεις ένα ηλεκτροειδές Q-Bit και εσύ θα μου φέρεις ένα Q-Bit Crackster. Ξεκινήστε το σκάψιμο. Τόσο σύντομα. Πού είναι το υπέρυθρό μου? Θα το εξόντωνα. Τι σου συνέβη? Όχ, έσπασα το αποτύπωμα τους. Αυτοί οι Νίξελς είναι απελπιστικοί. Την επόμενη φορά. Ο επόμενος. Ένας πύχης. Εκεί είναι ένα. Ο επόμενος.